Το θέμα αναδείχθηκε 2 φορές. Δεν μας ενδιέφερε να το περάσουμε κάτω το τραπέζι. Μας ενδιέφερε να συμμετέχει όλος ο κόσμος για να καταλάβει τι ακριβώς γίνεται. Και να καταλάβει τι ακριβώς γίνεται, γιατί μόνο αν ανοίξει λίγο το μυαλό του να δει ότι Δήμος και Δημότες είναι ένα και δεν υπάρχουν 2 πλευρές, θα τα καταφέρει. Εμείς εδώ είμαστε στη διάθεση του καθενός να πει και την άποψή του, ακόμα και να υποστούμε, θα το ξαναπώ και μετά, και τον τρόπο του. Άσχετα αν θέλουμε να είμαστε πάντα μέσα στα πλαίσια της αξιοπρέπειας. Για να ξεκινήσει η κουβέντα λίγο, θα σας πω μερικά, θα απαντηθούν μερικά από αυτά που υπόθηκαν, έτσι ώστε να βάλουμε τη συζήτηση σε μια σωστή βάση. Ο Δήμος, από τα δημοτικά τέλη, κάνει συγκεκριμένες εργασίες. Πληρώνει συγκεκριμένες υπηρεσίες. Δεν μπορεί από τα δημοτικά τέλη να πληρώσει κάτι άλλο, όπως δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει άλλους κωδικούς πληρωμής, π.χ. εκδηλώσεων, για να πληρώσει ανταποδοτικά έξοδα. Καταλαβαίνετε πόσο άστοχο σαν κριτική, γιατί εμείς περιμένουμε εδώ, ούτε είναι ο ανάθαστος και η ανάθαστη, ούτε τίποτα. Περιμένουμε εδώ να κριθούμε από εσάς. Να κριθούμε αφού εσείς ανοίξετε το μυαλό και πληροφορηθείτε ακριβώς τι γίνεται κάπου αλλού. Όταν λοιπόν ο Δήμος για ανταποδοτικά πληρώνει μόνο από τα δημοτικά τέλη που εσείς πληρώνετε, εσείς όλοι, μισθοδοσία της υπηρεσίας καθαριότητας. Θα τα ακούσετε και στο τέλος θα τα ξαναπώ. Η οποία φέτος ήταν 200.000 λιγότερη. Και ήταν 200.000 λιγότερη γιατί αυτός που είναι αντιδήμαρχος πήρε λιγότερους εργάτες 8 μήνους από πέρσι, γιατί δεν είχαμε χρήματα και δεν θέλαμε να επιβαρύνουμε και έτρεξε σαν το βέβαιο περισσότερο για την καθαριότητα που βλέπετε το επίπεδο της ποιότητας που βρίσκεται και στην πόλη και στο Δήμο και με τι αγώνα. Η μισθοδοσία λοιπόν ήταν 200.000 μικρότερη. Εκτός από τη μισθοδοσία της υπηρεσίας καθαριότητας, πληρώνει ταφεία απορριμμάτων. Θα πω, επειδή αναφέρθηκε κάποιος σε παλιούς προϋπολογισμούς, έχω ένα προϋπολογισμό εδώ του 5, κάπου είχα, ήταν 590.000. Το 5. Εδώ εμείς είχαμε 167.000 το 13, 58.000 το 14, 24.000 το 15. Και έχουμε και βγάλει άλλα 50, τα οποία θα πληρωθούν του χρόνου. Για να καταλάβετε αυτό το έξοδο που πήγε. Στο ρεύμα ήμασταν ανεβασμένοι. Ήμασταν από 1.829 στο 2.371. Θέλω να πω ότι είναι η πρώτη φορά που οι επεκτάσεις φωτισμού περνάνε με συγκεκριμένο τρόπο από το Δημοτικό Συμβούλιο. Οι επεκτάσεις φωτισμού γίνονται κατόπιν αιτήσεως των πολιτών. Είναι αιτήματα πολιτών, τα οποία ικανοποιούνται ή δεν ικανοποιούνται, ανάλογα με τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και με σειρά προτεραιότητας για πρώτη φορά. Την ιστορία κάποιων θα τη συζητήσουμε εδώ μέσα, γιατί είναι πάρα πολύ παλιά. Για να νομίζουν ότι έπεσαν σε καμιά πολιτική κολυμβήθρα του Σιλοάμ χθες και είναι καινούργοι. Όταν γινόντουσαν επεκτάσεις ρεύματος, χωρίς να ορίζεται πού βάζουμε, τι βάζουμε, και στο Δημοτικό Συμβούλιο περνάγαν 40 κολόνες μαζί. Εντάξει. Εκεί ήμασταν ανεβασμένοι. Και όπως είπε και ο κύριος Πινάτης και τον ευχαριστώ, γίνανε κάποιες αυξήσεις, ξέρετε, στα τιμολόγια της ΔΕΗ. Όχι μόνο γίνανε αυξήσεις στα τιμολόγια της ΔΕΗ, και παρακαλώ πολύ να μου πει κάποιος αν δεν έγιναν, αλλά εμείς, το εννοώ εμείς, γιατί κάποιος για να μιλάει για κοινωνία πρέπει να είναι στην κοινωνία. Να μπορεί να φύγει από την 11η να περπατήσει. Κάποιος είχε πει κάποια στιγμή, αφήστε αυτό, θα το πούμε στο τέλος. Εμείς λοιπόν δεν πολύ πληρώνουμε τη ΔΕΗ μας, γιατί δεν μπορούμε να την πληρώσουμε. Μέσα στη ΔΕΗ υπάρχουν και τα δημοτικά τέλη που παίρνει ο Δήμος. Πιάσαμε κανένα από το λαιμό. Σε εμάς έρχονται και για αυτό το πρόβλημα. Εσείς ερχόσαστε σε εμάς και για αυτό το πρόβλημα. Όπως έρχεται η κοινωνία σε εμάς, εμείς είμαστε κοινωνία. Είμαστε κάθε μέρα βουτυγμένοι εκεί και πηγαίνουμε στις 3 η ώρα και δεν μπορούμε να συνέλθουμε. Για να μιλήσει για κοινωνία κάποιος πρέπει να πατάει μέσα εκεί.
Εκτός από το ρεύμα είναι οι επισκευές συντηρήσεις. 381 χιλιάρικα το 2013, 250 μείον 130.000 το 2015. Απευθείας αναθέσεις σε συντηρήσεις επισκευές. Πώς ακούγεται, ωραίο, Ο Δήμαρχος κάνει ρουσφέτια, δίνει λεφτά στους δικούς του, πετάει δεξιά-αριστερά, κακοδιαχείριση, διαφθορά, διαπλοκή, τον αλήτη, τα παίρνει. Γίνεται από επιτροπή την υπηρεσία καθαριότητας, μειωμένο κατά 130.000. Αυτοί που μας μιλάνε για κακοδιαχείριση πρέπει να ξέρουν την τελευταία τετραετία, πενταετία μάλλον, η μείωση των επιδοτήσεων για το Δήμο είναι της τάξης του 60 με 70%. Δηλαδή κακοδιαχειριζόμαστε 60 με 70% λιγότερα χρήματα. Βάλτε λίγο τα ποσά από την περασμένη δεκαετία και 15ετία και θα καταλάβετε πόσο λιγότερο κακοδιαχειριζόμαστε, πόσο λιγότερο διαπλεκόμαστε σε αυτή την κατάσταση. Έχουμε πολύ λιγότερα χρήματα, τρώμε πολύ λιγότερα. Εύπεπτο δεν είναι απευθείας αναθέσεις, γιατί δεν είναι στο συσίτιο. Το συσίτιο πεινάει ο κόσμος. Ανταποδοτικά, δημοτικά τέλη, ακούστε το, δημοτικά τέλη πληρώνουν ανταποδοτικές υπηρεσίες, το συσίτιο. Αν ρωτήσετε κάποιον από τους συμβούλους αυτή τη στιγμή εδώ, τους δικούς μας, της Δημοτικής Αρχής, αλλά πιστεύω και της αντιπολίτευσης, θα θέλαμε να μπορούσαμε να βγάλουμε 100 χιλιάρικα για γαλοπούλες. Δεν θα θέλαμε να μοιράσουμε γαλοπούλες, όπως μοιράζανε κάποτε γαλοπούλες. Εμείς δεν είμαστε αυτοί οι οποίοι κάνουμε τα πάντα για να αποσπάσουμε την ψήφο σας. Γιατί λοιπόν εμείς οι σούπερ ευχάριστοι τύποι φτάνουμε σε ένα σημείο και λέμε αυτό, γιατί κακοδιαχειριστήκαμε. Μείον 130.000 αυτό. Πιο κάτω έχει κάποιες αγορές μηχανημάτων από 89.000 το 2013. Ένα απορριμματοφόρο πήραμε μέσω πράσινου ταμείου το 2014, πήγε στα 160.000, επιδοτούμενο δηλαδή, και 270 ευρώ δεν πήραμε τίποτα το 2015. Σας τα λέω αυτά για να καταλάβετε τη διαχείριση που έγινε σε ό,τι αφορά τα ανταποδοτικά. Αν πιστεύετε ότι ο μαραθώνιος μπορούσε να πληρώσει τα ανταποδοτικά, πιστεύω ότι όλοι ξέρετε ότι ο μαραθώνιος πληρώνει την πόλη. Όλοι έχουν ωφέλη από αυτές τις εκδηλώσεις. Ακόμα και την εκδήλωση που βάζουμε μόνο τα 500 ευρώ της ηχητικής εγκατάστασης. Δεν τα βάζουμε για να πηγαίνουμε να καθόμαστε στο βουλευτικό, όπως είπε κάποιος. Τα βάζουμε γιατί θέλουμε να φέρουμε κόσμο. Δεν έχουν σχέση με τα δημοτικά τέλη, το πετάμε κι αυτό. Αύξηση είναι, δυσαρεστημένοι είναι αυτοί που ήρθαν εδώ όλοι. Για να φάνε κι αυτοί λίγο. Τι πληρώνατε μαραθώνιους. Δεν έχει καμία σχέση με τα αποδοτικά. Το παίρνει κανένας πίσω σαν κριτική. Πήρε κανένας τον κατάλογο του ποιους έχουμε θωρακίσει από αυτή την αύξηση δημοτικών τελών. Πήραμε τον κατάλογο. Να δούμε ποιους έχουμε βάλει οικογένειες, πολύτεχνους, τρίτεχνους. Βάλαμε και εισοδηματικά κριτήρια. Είναι άλλο ο πολύτεχνος με τα 400.000, είναι άλλο ο πολύτεχνος με τα 30.000. Όχι. Φτηνή κριτική. Και μόνο κριτική. Όταν λοιπόν ξεκινάει και γίνεται κάτι τέτοιο, πρέπει να ξέρετε ότι εμείς τι θα θέλαμε. Μηδενισμό των δημοτικών τελών. Το συζητήσαμε στην παράταξη. Να μην υπάρχουν δημοτικά τέλη. Αναφερόμαστε ξαφνικά 1.280. 1.280 το λέω εγώ. Εγώ λέω 3 εκατομμύρια. Ο άλλος μπορεί να πει 5 εκατομμύρια. 700.000 λένε. Δεν μπορούμε ούτε καν εκεί να σεβαστούμε τον αριθμό. Τι μπορούμε να λέμε μόνο. Άλλα έξοδα να πληρώνουν αυτά. Εσείς περιμένετε τώρα να ενημερωθείτε για τα ανταποδοτικά τέλη από αυτούς που μπορεί να λένε ότι ο μαραθώνιος θα πληρώνει τα ανταποδοτικά. Και γιατί δίνουμε στο μαραθώνιο, δεν στέκει σας λέω. Θα κάνετε κριτική σε αυτό. Θα κάνει κάποιος αυτοκριτική όταν λέει κάτι που δεν στέκει. Γιατί εμείς το τρώμε σαν ανακοίνωση. Και αύριο όταν θα βγει μια ανακοίνωση, αν διαβάσετε, θα πει γίνονται σπατάλες. Γενικά σπατάλες.
Πού? Γιατί δούλευα αντιδήμαρχος με λιγότερους? Για να τρέχει ο ίδιος? Γιατί μόνος του τα έφαβε? Γιατί έτσι του αρέσει, ειδονίζεται? Δεν μπορούσαμε να βάλουμε εργολάβο? Για να μειώσουμε τα ανταποδοτικά. Δεν είπαμε γιατί δεν πληρώνει ο κόσμος ΔΕΗ. Δεν έχει να πληρώσει. Ξεχωρίσαμε τους πάντες, βάλαμε ακόμα και μπόνους για να πούμε ότι φωνάζεις ότι σου αυξήσαμε τα ανταποδοτικά. Πόσο? 18%. 18%. Αν πάρεις ένα κομποστοποιητή οικιακό σπίτι σου και κομποστοποιείς και έρθει η υπηρεσία καθαριότητας και το πιστοποιήσει, 20% δεν υπάρχει αύξηση για σένα. Για να μειώσουμε και τον όγκο. Προσπαθούμε να κάνουμε αυτό που έπρεπε. Να ανοίξουμε τη βάση αυτών που πληρώνουν. Να δούμε ακριβώς τα τετραγωνικά του Δήμου. Το είπε κανένας? Όχι. Αν θέλετε να μάθετε τι ακριβώς συμβαίνει, εμείς θα σας τα πούμε. Άλλοι σας τα κρύβουν. Άλλοι πετάνε στον αέρα σπατάλες. Κακοδιαχείριση. Απευθείας αναθέσεις. Μέχρι απευθείας αναθέσεις στη ΔΕΗΚΑ. Μοναδικός πάροχος ηλεκτρικού ρεύματος. Πού να κάνουμε δηλαδή? Αυτά για πρώτο. Γιατί όταν μιλάμε αυτή τη στιγμή και λέμε αυξήσεις, και πόσο η αύξηση? Αυξήσεις, ακούμε αυξήσεις, τρελαινόμαστε. Πόσο το αυξάνουμε? Τι μας αποφέρει? Τι χάνουμε από αυτό? Έχουμε υπηρεσία ανταποδοτική η οποία είναι σε καλό επίπεδο? Τι κάνουν οι άλλες πόλεις? Δεν κάνουν οι άλλες πόλεις. Άλλος Δήμος διπλανός, ο οποίος αύριο θα πάει στο 2.10 την οικιακή χρήση, την έχει ένα 65. Εμείς το 2011 ξεκινήσαμε με 1.20, το 2015 πάμε στο 1.30 την οικιακή χρήση. Όταν οι διπλανοί πάνε στο 2.10, οι πρωτεύουσες της Πελοποννήσου, αν πάρετε μία-μία θα καταλάβετε τι δημοτικά τέλη έχουν και φωνάζουμε γι' αυτό. Δεκτό και η φωνή και η κριτική, αλλά πρώτα να ενημερωθούμε. Και εμείς θα σας ενημερώνουμε και θέλαμε τόσο ανοιχτή τη συνεδρίαση αυτή. Προς το παρόν τίποτα.